Είδα πάμε. Κολώνεις. Γκολ, περίμενε. Σπάς τα μπλε. Τι κάνει, τι έγκλημα ήταν αυτό. Γάμω το μουλτισμένο σου. Αμαία! Έλα εδώ. Τι αμέα! Αμέα και πέρασε. Είμαστε όλοι αμαία, έλα θα σου Βέβαια πείσω. τι είναι. Αμαία γιώτα. Τι με φοράς. Αμαία γιώτα όλοι. Παναγιώτα. Και Παναγιώτα, Όχι, δεν γκολ. φοράει και πολλά η Παναγιώτα. Εγώ πρώτος. Όχι γκολ. Λοιπόν, Έλα, περίμενε. Νάτι. Όχι, ο Ντάτι. Έλα, ο Ντάτι είναι μαλακα μόνος μου, έλα. Ωραία, περίμενε. Από τα αυγά, πιάστε. 3. Ωραία, περίμενε, βγάλ' το. 3. Βγάλ' το, 2. βγάλ' το. Έλα πάμε! Λοιπόν, για του λόγου του εχθές, για να αποδείξουμε την αλήθεια, αυτό είναι κανονικό αυγό, είναι το βραστό. Ήσασταν άτυχοι. Όχι. Τι να με βάει, Όχι. να κάνω μια ερώτηση. Η Ελβετία είναι χώρα. Είναι τι ανέρα. Α, ωραία, εντάξει. Πάει σοκολάτες. Κάτσε, εγώ θα ξεχάσω και αυτά που ξέρω εδώ μέσα. Κι άλλο. Εκεί σημειωτών. Πίσω πράγμα. Ξέρει να κάνει σημειωτών. Σημειωτών. Εκεί, όχι. Σημειωτών σημαίνει εδώ. Απαλά. Τι κάνει. Αριστερό. Αριστερό. Εμένα που κολλάει αυτό, ακόμα. Φιλήσει τα ξουριά τσάρκα για πέ. Θα σου φιλήσει ο ειδικός εδώ, ο Γκοτ Σάλομεν. Πάγωσες. Αλλά αν θέλετε μάγκες, τα καλύτερα. Άντε εδώ τα καλύτερα που λένε μάγκες είναι τρία. Θα σε μίλησε ο ειδικός, ρε πουτάνα. Το πρώτο καλύτερο είναι κεραμικό με 50 τσιμπουκάκι μονικό τσιμπουκά μπανάκι μαζί 50 ευρώ. Στο δεύτερο feelings, στο 71 άφα που είναι μια Ιταλία γενικά που προέρχεται το σίδερ και μετά με ταξιγείο με 10 ευρώ. Αυτός είναι ο γιος μου, πουτάνος, ο γαμιάς Και σας. συνατική. Τελείωσε. Να μην δώσω το. Ω! Όχι κοντά. Ήρεμα! Τώρα το γάμισε. Ήρεμα γκόντα, έλα εδώ! Ήρεμα! Καφέτε. Λοιπόν, δεν κουνιέσαι, όποιος κουνηθεί τρώει φάπα. Ωραία, έλα εδώ. Όποιος κουνηθεί, αντρικά. Όποιος κουνηθεί πάει πίσω μπροστά, τρώει φάπα. Λοιπόν, ένα βήμα λίγο πιο μπροστά. Εκεί. 3, 2, 1, πάμε! Έκα, τρως φάπα. Γιατί? Πάμε με κουκκές. Ένα μαλάκα δεν είναι το τέτοιο φτύσω κυνηγητό. Είναι φτύσιμο. Του. Μένα τελειώσει. Φάπα. Ναι. Φάπα και μετά κλέπω, γιατί σου γιατί δεν θα ακουθεί. Δέξε, πάμε. Δεν κουνιέσαι άλλο, δε. Νικάει ο Γκος. Νικάει ο Μάκος, ναι. Πουτάνας, κλέφτη. Κλέφτηκα. Είσαι μια πουτάνα μου. Εντάξει, Πού για το μου. Ναι, 30 ευρώ μάλλον. Φάε ρε τα τσόφλια, τολμάς! Τολμάς να φας τα τσόφλια, ρε βλάκα! Μόνο οι κότες μπορούν να το φάνε τώρα. Κανένα άλλο στο ζωικό βασίλειο. Μάσα το, τολμάς! Σκάσε βρε μαμπάσταρδε. Τολμάς! Είναι πρωτεΐνη, δεν κάνω πλάκα. Δεν κάνω πλάκα. Σκάσε, πρέπει να είναι πιο έξω να ξέρω. Μασάς να το μασίσεις τα τσόφλια. Ναι, μασάει. Δεν θα πάτεις τίποτα. Μην το άκουσα. Φτύστο! Θα σου ρίξω να σου σκάσω στο κεφάλι. Φτύστο ρε πουτάνας γε! Καράκι. Φτύστο καλά. Γαμό είναι ολόιδι ρε μαλάκες. Δεν είναι... Σκάσε βρε μπάσταρ κακά. Γάμο το σως. Τι στο βάλανε βρε μαλάκες ένα πούστη γκέι. Δώσου μια φάπα, Πίκατσου. Ήρεμα γκορ θα φας φάπας.
Θα φας κι άλλο. Θα σε φτύσω, αδερφέ. Όχι άλλο. Έλα. Πάμε κάτι, ναι ή όχι? Είπαμε κάτι, παππού. Σου Είπαμε είπαμε κάτι. Ή κόντεκ ή φύγε. Αυτό δεν υπάρχει, το βγάλω από το μυαλό σου. Δεν μας χαλάει Blackout. Καστανίδη. Έχεις κάβλες, δεν μου είπες. Κόλλος είναι κόλλος μάλλον. Σηκώμε τώρα, είσαι ο άντρας, τώρα είναι η κοπέλα. Πάμε. Εσύ άντρας. Πού είσαι ρε μαλάκα. Κοπέλα είναι ρε βλακογία, δεν τραβελεί. Δεν κάνεις αγάπη μου εσύ.